Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Καλησπέρα και πάλι. Άλλο ένα επεισόδιο στα εργαστήρια της 8Pins. Αυτή τη φορά πώς να φτιάξουμε να κάνουμε Region Mode Unlock το αγαπημένο μας Super Nintendo. Λέει Nintendo παιδιά, το βλέπετε, δεν είναι Sega, δεν είναι όπως Sega. Έχετε συνηθίσει. Α, πρωτοπορία έτσι, έτσι. Το πρώτο Nintendo. Θα δείξουμε και κάτι διαφορετικό. Σωστό. Σε αυτό ο Δημήτρης θα μας δείξει πώς μπορεί να παίξει τα ευρωπαϊκά παιχνίδια πιο γρήγορα στα 60Hz. Αλλά για να σου πούμε για κάποια κολπάκια που μπορεί να παίξετε κάποια αν έχετε αμερικάνικα κασετάκια σε αυτό. Πιστεύεις εδώ είναι πιο δύσκολο από τα περασμένα Mega Drive και αυτά? Το Mega Drive ναι, είναι λίγο πιο παλιάς τεχνολογίας ας το πούμε και χρησιμοποιεί τσιπάκια με μεγαλύτερα πόδια. Όχι ότι κάτι τραγικό συμβαίνει και εδώ, θέλει λίγο παραπάνω προσοχή και λίγο, είναι λίγο πιο τελικάτο ας το πούμε. Ναι. Πάλι θα το δείξουμε όμως αναλυτικά, πάλι θα σας δείξουμε τι θα προσέξετε και το πετυχαίνετε. Για να δούμε μετά στο τέλος αν θα παίξει και το αμερικάνικο παιχνίδι που θεωρητικά δεν το παίζει καθόλου. Βέβαια δεν χωράει το αμερικάνικο παιχνίδι τώρα σε αυτό. Αν κάνουμε κάποια δοκιμή θα το δούμε, μήπως σας δείξουμε την τράμπα που κάνουν μόνο στο case. Στο case ναι. Οπότε πάμε να το ξεκινήσουμε. Πάμε λοιπόν να αρχίσουμε και με αυτό. Για φύγαμε. Λοιπόν, πάμε τώρα για το Super Nintendo. Για άλλη μια φορά έχουμε αφαιρέσει τις βίδες και εδώ δεν έχει κάτι κρυφό. Το μόνο που στο συγκεκριμένο πρέπει να έχετε εργαλειάκι. Γιατί οι βίδες από την κάτω πλευρά είναι το περίεργο αστεράκι που χρησιμοποιεί και η Sega και η Nintendo. Σωστό αυτό. Οπότε θέλει να έχετε το κλειδάκι για να λύσετε το κέλυφο. Αν δεν έχετε αυτό το κλειδάκι, δεν είστε σε καλό δρόμο, οπότε μην παρακολουθήσετε το βίντεο, είστε λιγάκι πίσω. Όσοι περιμένετε το βίντεο από την περιγραφή του πώς και πώς να ξεκινήσει, σίγουρα έχετε το κλειδάκι. Και το οποίο είναι και το ίδιο για να ανοίξουμε και τα κάρτα επί της. Ναι, και το Game Gear. Ναι. Και έτσι τραβάμε το καπάκι το πλαστικό και βγαίνει πάνω. Μετά εδώ μέσα πρέπει να αφαιρέσουμε τις δύο βίδες του διακόπτη, γιατί από κάτω έχει βίδα για να βγάλουμε την πλακέτα. Μόλις τον αφαιρέσουμε, εδώ είναι με κλειπάκι, απλά το ξεκουμπώνουμε. Εδώ μπροστά η πρόσωψη έχει μια καλωδιοτενία, με λίγο προσοχή και αυτή. Θυμηθείτε πάντα ότι υπάρχει παλαιότητα, την τραβάμε πάνω και βγαίνει έξω. Είναι για τα χειριστήρια. Πάει αυτό. Και αυτό. Μετά έχουμε εδώ που βγάζει την κασέτα, αν το σηκώσετε από τη δεξιά πλευρά σηκώνει το πύρος, οπότε ναι. Τραβώντας λίγο τον πύρο βγαίνει κατευθείαν όλο μαζί. Mm-hmm. Βγαίνει και το ελατηριάκι το οποίο είναι πολύ εύκολο να μπει. Ναι. Αν φοβάστε ότι μπορεί να μπερδευτείτε, βγάλετε το μια φωτογραφία πριν το λύσετε. Ισχύει. Μετά έχει τέσσερις βιδούλες εδώ που θα μας βγάλει αυτό το προστατευτικό. Εδώ είναι που θα κάνουμε και όλη τη δουλειά. Ένα σε αυτό εδώ το τσιπάκι και σε αυτά τα δύο τσιπάκια. Είναι που θα πρέπει να ανακόψουμε τα πόδια για να βάλουμε τα δικά μας καλώδια. Και μετά έχει κάποιες βίδες εδώ πίσω, οι οποίες και αυτές είναι εμφανείς και μας δίνουν την πλακέτα στο χέρι. Στο συγκεκριμένο τώρα θα βάλουμε δύο διακοπτάκια. Θα βάλουμε τα κλασικά που έχετε δει και χρησιμοποιούμε και θα τα βάλουμε εδώ πάνω γιατί εδώ μας δίνει θέση. Αν κάποιος δεν το αρέσει εδώ, υπάρχει και ο τρόπος. Από τη στιγμή που κανείς πλέον δεν χρησιμοποιεί τα RF, μπορεί να βγάλει τελείως το κομμάτι εδώ το RF και να δημιουργήσει χώρο. Εμείς θα τα αφήσουμε έτσι όπως είναι και θα βάλουμε τα διακοπτάκια εδώ που δεν ενοχλούν πουθενά. Θα βάλουμε δύο διακοπτάκια. Ένα κάνει το local lock που γίνεται από αυτό εδώ το τσιπάκι και τα άλλο είναι και τα 50-60 που γίνεται από αυτά τα δύο. Οπότε εδώ θα τρυπήσουμε, θα μετρήσουμε και θα βάλουμε τα δύο διακοπτάκια. Και τη δουλίτσα όλη θα την κάνουμε εδώ. Τις τρύπες σας έχουμε δείξει και σε προηγούμενο πως θα τις κάνουμε. Θα τις κάνουμε εδώ, οπότε τις κάνουμε λίγο εκτός βίντεο με τον γνωστό τρόπο που έχετε δει και επανερχόμαστε. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε το δύσκολο κομμάτι της μπλακέτα εδώ. Εδώ πέρα πρέπει να σηκώσουμε ένα ποδαράκι από αυτό το τσιπάκι, ένα ποδαράκι από αυτό το τσιπάκι και ένα ποδαράκι από αυτό το τσιπάκι. Στο συγκεκριμένο το τσιπάκι αυτό πρέπει να σηκωθεί το ακριανό, οπότε είναι λιγάκι πιο εύκολο. Εδώ όμως πρέπει να σηκωθεί το 24ο. Τώρα αυτό θα δούμε πως θα μας βγει. Και εδώ το 4ο. Αυτό που θα κάνουμε, θα βάλουμε λίγο flux για να μας βοηθήσει. Σε όλες τις περιπτώσεις θα το ζεστάνουμε και θα προσπαθήσουμε το flux τι είναι Δημήτρη σε περίπτωση που δεν ξέρει κάποιος. Είναι καθαριστικό που δεν το έχουμε ξαναχρησιμοποιήσει σε βίντεο. Νομίζω όχι. Λοιπόν, ευκαιρία.
Είναι στην ουσία καθαριστικό, βγαίνει σε διάφορες μορφές, mm-hmm. στο μαρκαδόρνι το υγρό για πιο εύκολα εδώ, εδώ είναι λίγο πιο πηχτό. Αυτό βοηθάει στο να καθαρίσει η περιοχή. Αγωγημότητας. Όχι τόσο αγωγημότητας, απλά βοηθάει την κόλληση να γλιστρήσει okay. στην ουσία. Mm-hmm. Οπότε την ώρα που πας και βάζεις το κολλητήρι, ναι. αυτό το καίει και βοηθάει στο να απλώσει καλύτερα η κόλληση. Ωραία. Το χρησιμοποιούμε σε κάποια σημεία που μπορεί να βοηθήσει. Ναι. Αυτό κάναμε τώρα και εδώ και αυτό τώρα που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε είναι ζεσταίνοντας το ποδαράκι και με το κοπιδάκι θα προσπαθήσουμε λίγο-λίγο να το στραβώσουμε και να το απομακρύνουμε. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο θα φανεί σωστά στο βίντεο, αλλά στην ουσία αυτό που πρέπει να κάνετε είναι αυτό. Να κόψουμε τη σύνδεση στο ποδαράκι. Ναι, να μην ακουμπάει κάτω. Ναι. Και πάντα με προσοχή και σιγά σιγά. Εδώ το πετύχαμε σχετικά εύκολα όπως το βλέπετε, γιατί όπως είπα είναι το ακριανό πόδι. Τώρα εδώ που είναι ένα ενδιάμεσο θα το δούμε στην πράξη. Εδώ μετράτε με μεγάλη προσοχή, θέλουμε το 24ο πόδι. Στην αρχή είναι το 30, οπότε πάλι ανάποδα 29-28 και ούτω καθεξής μέχρι να φτάσετε εδώ, που αυτό εδώ το πόδι είναι το 24. Τώρα θα το ζεστάνω λιγάκι παραπάνω αυτό. Προσοχή στο μέτρημα παιδιά. Πάντα προσοχή στο μέτρημα, γιατί μπορεί να βγείτε παρακάτω. 30-29, εγώ ήδη χάθηκα. 30-29-28-27-28-29-24. Αυτό εδώ το έχουμε κάνει ήδη τη ζημιά. Οπότε τώρα βάζουμε το μαχαιράκι μας εδώ και λίγο-λίγο ζεσταίνουμε. Εξακολουθεί και αντιστέκεται όμως. Τώρα το ότι το κουνάμε από το να το σηκώσουμε έχει μεγάλη απόσταση. Θα βάλουμε λίγο φλάξα ακόμα να βοηθήσει. Μεγάλη προσοχή παιδιά, εδώ βλέπετε και εγώ το πάω λαου λαου, γιατί είναι εύκολο να σας ξεφύγει και να βρεθείτε στο διπλανό. Σηκώθηκε. Έχω την εντύπωση ότι το καταφέραμε. Ναι. Μια επαλήθευση ότι είναι το σωστό. 30, 29, 27, 26, 25, 24. Ωραία, οπότε το έχουμε και αυτό στον αέρα. Προσέξτε μην τυχόν κάπου αλλού έχετε προξενήσει κάποια άλλη ζημιά, να μην ακουμπάνε τα ποδαράκια. Και πάμε τώρα εδώ στο μικρούλι, όπου εδώ θέλουμε το τέταρτο. Τέσσερα, αυτό εδώ. Θα βάλουμε και εδώ η φλάξ να το βοηθήσει. Έχουμε πει ότι χρειάζεται υπομονή και επιμονή και δεν βιαζόμαστε. Έτσι. Λίγο λίγο θα το καταφέρετε και αυτό.
Ήδη ανασηκώθηκε. Θα ξεκολλήσουμε τελείως από την πλακέτα. Και το βγάλαμε εκτός και αυτό. Προσέχουμε τα υπόλοιπα. Γιατί τυχόν μας ακουμπάει κάτι κάπου. Δεν μας ακουμπάει, οπότε το έχουμε και αυτό στον αέρα. Αυτό ήταν το πιο δύσκολο βήμα του εγχειρήματος. Εδώ τώρα χρειάζεται να κολλήσουμε τα καλωδιάκια μας. Οπότε αφού καταφέραμε και τα σηκώσαμε, θα κάνουμε εδώ όλη τη δουλειά. Για να είμαστε λίγο πιο safe σε αυτό, απλά θα βάλουμε λίγη μονητική ταινία από κάτω για να μπορέσουμε να βλέπουμε και καλύτερα τι γίνεται. Και πάμε να το βάλουμε μέσα. Λοιπόν, τις τρυπούλες πίσω τις κάναμε, βάλαμε τα διακοπτάκια εδώ. Είπαμε γιατί θέλουμε δύο, ένα για το lock, ένα για το 50-60. Τώρα, το μόνο που μένει είναι να κολλήσουμε τα καλώδια μας. Ρεύμα και γύρωση θα πάρουμε από αυτό εδώ πέρα το τρανζίστορ που λέει IGO, IGO. Εμείς θα πάρουμε λοιπόν την γύρωση που είναι στο μεσαίο, στο G, και στο ακριανό είναι τα 5 volt. Και θα βάλουμε ένα κόκκινο καλωδιάκι που θα πάει να δώσει στους διακόπτες. Ναι. Εδώ έχουμε μια ιδιαιτερότητα. Ο διακόπτης του 50-60 πριν το ρεύμα του χρειάζεται μια αντιστασούλα. Οπότε θα κόψουμε, θα μετρήσουμε εμείς εδώ ένα καλωδιάκι τώρα κόκκινο να βάλουμε και από τον έναν στον άλλον θα δώσουμε την αντιστασούλα. Η αντίσταση αυτή είναι 2,2 kΩ. Οπότε ετοιμάζουμε το καλώδιό μας, του βάζουμε την κόλληση. Είπαμε εδώ θα κολλήσουμε στο ακριανό. Προσοχή όταν κολλάτε μέσα στο κουτί, όπως τώρα, γιατί όπως έχουμε πει το κολλητήρι καίει παντού, όχι μόνο η μύτη του. Μην κάψετε κανένα πλαστικό. Να. Και τώρα αυτός πρέπει να δώσει στον ένα διακόπτη και στον άλλο διακόπτη. Εδώ είπαμε όμως ότι χρειάζεται μια αντιστασούλα. Οπότε στην από εδώ πλευρά του διακόπτη θα βάλουμε την αντιστασούλα μας. Δεν το πιάνεις, δεν το βλέπεις. Το ρυθμίζω. Εντάξει, είναι απλό στο να είναι κατανοητό. Κόβουμε το επιπλέον που δεν το χρειαζόμαστε. Και ερχόμαστε εδώ. Την πάμε όπως μας βολεύει. Τη φέρνουμε στο σημείο που θέλουμε να κολλήσουμε. Φέρνουμε και το καλώδιο. Ωραία δουλειά. Και κοιτάμε με μία κίνηση να τα κολλήσουμε όλα μαζί. Και όπως φαίνεται το πετύχαμε. Προσέξτε όταν κόβετε τα σιδεράκια και φεύγουν μέσα, όπως είδατε το άλλο, πάντα να το γυρνάτε να το βγάζετε. Μην μείνει πουθενά και σας κάνει καμία ζημιά. Οπότε το ρεύμα και στους δύο διακόπτες μας είναι έτοιμο. Αντίστοιχα θα τραβήξουμε ένα καλωδιάκι για τη γύρωση που όπως είπαμε θα πάει στο μεσαίο. Αυτό το κόβουμε λίγο πιο μακρύ για να δώσει και στους δύο διακόπτες. Υπολογίζουμε περίπου που θα πάει ο ένας και που θα πάει ο άλλος, να το κάνουμε μια και καλή. Εδώ. Έχει καθαρίσει λίγο και η άλλη άκρη. Οπότε πάμε εδώ τώρα. Κολλάμε στον διακόπτη. Κολλάμε και στον άλλο διακόπτη. Και ερχόμαστε πάλι στο τρανζίστορ να κολλήσουμε στη μέση.
Πάντα προσέχουμε στις κολλήσεις μας, μας έχει ξεφύγει και ακουμπάει μία με την άλλη. Ναι, βασικό. Εδώ είναι ωριακά, δεν φαίνεται να ακουμπάει. Αλλά καλύτερα να το μαζέψουμε λίγο, να είμαστε σίγουροι στο 100%. Τώρα είμαστε απόλυτα σίγουροι ότι δεν ακουμπάει. Πάρτε το χρόνο σας, δείτε τα, ξαναδείτε τα, βεβαιωθείτε ότι είναι εντάξει πριν το βάλετε στο ρεύμα να λειτουργήσει. Και τώρα θα τραβήξουμε ένα καλωδιάκι που θα είναι, θα το πάμε από την από εδώ πλευρά να δώσει, το ίδιο θα δώσει και στα δύο για το 50-60, το υπολογίζουμε και αυτό μπόλικο να είμαστε σίγουροι. Κλασικά λίγο κόλλη στο καλώδιο, πάμε στο διακόπτη, ζεσταίνουμε, κολλάμε. Αυτό θα πάει από εδώ. Και τώρα υπολογίζουμε περίπου που θα το κόψουμε. Να είμαστε safe, να μην εμποδίζει. Κάνε περίπου εδώ. Πάμε τώρα και στην άκρη. Και βάζουμε κόλληση. Το ξαναφέρνουμε εκεί που το θέλουμε. Το φέρνουμε εδώ στο ποδαράκι που θέλουμε να κολλήσει. Το ζεσταίνουμε και κολλάμε. Και πάμε τώρα αντίστοιχα εδώ. Και κόλλησε και εδώ και μια χαρά. Και για να είμαστε σίγουροι, ένα τάκ κόλλα εδώ. Ωραίος. Και ένα τάκ εδώ. Θα μας βοηθήσουν να γίνει μπετό. Μετά από λίγο θα έχει στεγνώσει, θα είναι έτοιμο. Και πάμε να βάλουμε και ένα καλωδιάκι από την άλλη πλευρά τώρα. Βάζουμε ένα διαφορετικό χρωματάκι να μην μπερδευόμαστε. Πάμε να το φέρουμε από εδώ. Να στάξουμε και εδώ αφού την έχουμε και λίγη κόλλα. Και θα σταθεροποιηθεί και αυτό. Και πάμε από την άλλη πλευρά παρέα με τα υπόλοιπα καλώδια και φτάνουμε στο διαποστάκι. Thank you.
και κολλάμε και αυτό. Θεωρητικά να τα έχουμε κάνει όλα σωστά. Τώρα μπορεί να παίζει τα ευρωπαϊκά παιχνίδια στα 60 Hz και μπορεί να παίζει και τα αμερικάνικα παιχνίδια που δεν έπαιζε. Και ίσως, παρόλο που δεν χωράει, κανονικά πρέπει να μπορεί να παίξει και αυτό. Για να το δούμε. Το οποίο θα, η δοκιμή θα γίνει όμως έτσι, γιατί στο καπάκι υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά και δεν μπορεί να κοπεί για να μπει. Δηλαδή, όσο το ανοίξετε και το δείτε, στην ουσία είναι όσο είναι όλο το κέλυφος. Ενώ στο αμερικάνικο γίνεται το ανάποδο. Ναι. Σπάει για να μπει το ευρωπαϊκό. Δηλαδή εδώ πέρα δεν γίνεται, πρέπει να σφάξουμε όλο αυτό εδώ το κομμάτι. Δηλαδή θα είναι αντιαισθητικό. Αυτό που δείχνουν πολύ στο ίντερνετ, όπως με ενημέρωσε πριν ο Νίκος γιατί δεν το ήξερα, είναι ανοίγουν αυτό το κουτάκι, το βάζουν σε ένα ευρωπαϊκό κουτάκι. Παίρνετε ένα τένις, ξέρω εγώ, με 4 ευρώ για ένα παιχνίδι loose, κρατάτε το case. Το και, βάζετε μέσα στο κέις και παίζει. Και βάζετε μέσα το. Αλλά θέλετε πάντα το ειδικό κατσαβιδάκι που είπαμε για να ανοιχτεί και η κασέτα. Οπωσδήποτε, από εδώ. Γιατί το κατσαβιδάκι θέλει πιο μικρό. Ναι, είναι, το είναι πιο δύο μικρό μέγεθος. Ναι, ακριβώς. Δεν είναι αυτό που βγάζει την εξωτερική βίδα. Ναι. Είναι πιο ψηλό. Ισχύει. Οπότε αυτή ήταν η μετατροπή. Μοντάρουμε και ερχόμαστε. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, επανήλθαμε. Λοιπόν, όπως βλέπετε, το έχουμε αφήσει ανοιχτό. Ο μόνος λόγος που το έχουμε αφήσει ανοιχτό είναι για να μπορεί να χαρέσει η κασέτα το αμερικάνικο, όπως σας είπαμε. Γιατί στο καπάκι το άλλο δεν χωράει, είναι πολύ μεγαλύτερη. Τώρα, βάζοντας το αμερικάνικο παιχνίδι, σας βάζει το μηνυματάκι ότι το συγκεκριμένο παιχνίδι δεν είναι για αυτή την έκδοση της κονσόλας. Κλείνουμε την κονσόλα, αλλάζουμε το διακοπτάκι που βάλαμε από πίσω όπως το έχετε δει, ξεκινάμε την κονσόλα και τώρα θα ξεκινήσει κανονικά το παιχνίδι. Ο εύκολος τρόπος για να μην χαλάσετε την κονσόλα σας είναι αυτό που είπαμε πριν, ότι μπορείτε βγάζοντας τα βιδάκια να κρατήσετε την πλακέτα και να την βάλετε σε ένα άλλο κουμπούκλιο, ναι, για να μπορείτε να παίξετε. Όπως είδατε τώρα το παιχνίδι ξεκινάει και παίζει κανονικά. Και γέμισε και γεμίζει την οθόνη. Γεμίζει όλη την οθόνη, ναι. Και το ίδιο θα δείτε, έχουμε και το Mortal Kombat που είναι ευρωπαϊκό. Για να δούμε πώς θα τρέξει λίγο εδώ το σε 60. Βέβαια έχει λίγο intro, έλα γρήγορα, Robocop. Πάμε για να δούμε. Ένα από τα πολύ καλά παιχνίδια. Ναι, παίζει πιο γρήγορα. Εγώ το έχω πάρει επίτηδες έτσι, σε αμερικάνικο Super Nintendo. Για αυτόν τον λόγο δηλαδή, για να το παίζω πιο γρήγορα, χωρίς να ήθελα τότε να... Ωστιά! Για να σφάξω δηλαδή το ευρωπαϊκό. Αλλά τώρα είδαμε λοιπόν ότι έχει γίνει η δουλίτσα. Και πάμε λίγο να δείτε και μια άλλη διαφορά που κάνει όμως σε άλλο παιχνίδι. Δηλαδή στο Mortal Kombat είναι τελείως διαφορετικό το αποτέλεσμα του Region Unlock. Γεμίζει όλη την εικόνα και την καθαρίζει και δίνει και ένα μικρό ποσοστό αύξησης ταχύτητας. Και πάντα με το καρλόδι το εργοστασιακό. Ναι. Το απλό δηλαδή, δεν έχει κάποιο καλύτερο πάνω. Δηλαδή, άμα πάρετε κάποιο καλώδιο RGB με sync, σίγουρα θα δείξει κάτι πολύ καλύτερο. Τώρα εδώ, αν δείτε, είναι γεμάτη όλη η οθόνη και είναι και πιο ζωντανή η εικόνα. Ενώ, κάτσε να γυρίσει να ξεκινήσει να παίξει. Ενώ στην άλλη συχνότητα 50, ρε, παιδιά, το μαζεύει. Τώρα είναι στα 50 και θα δείτε λίγο τώρα και την καθαρότητα της εικόνας μόλις ξεκινήσει. Σίγουρα σε μια CRT έχει μεγαλύτερη διαφορά, αλλά ακόμα και εδώ θα την καταλάβετε τη διαφορά. Γεμίζει όλη, γίνεται και πιο ζωντανή. Ακριβώς. Θα πετάξουμε τίποτα. Βά, ένα άπατα, μόνο με excellent. Ναι, φαίνεται διαφορά. Σε εμάς ειδικά εδώ είμαστε πιο κοντά, φαίνεται ακόμα καλύτερο. Λοιπόν, αυτό ήταν το Region Mortal Lock που το έκανε ο Δημήτρης από την 8Pins. Να ευχαριστήσω πάλι το Θάνο που μας έκανε παραχώρηση του μηχανήματος για να γίνει επεισόδιο, το Super Nintendo του. Περιμένουμε και κάποια άλλα μηχανήματα να κάνουμε σύντομα και άλλες πατέντες έτσι πιο, όχι απλά Region Lock, έχουμε και άλλα σχέδια. Το επόμενο που θα ήθελα είναι να κάνουμε ένα NES. Είναι πολύ εύκολο. Αν κάποιος φίλος θέλει να μοντάρει το NES του, να το κάνουμε, ξέρω, να το στείλει, γιατί εγώ το έχω κάνει το δικό μου, δυστυχώς.
Σίγουρα θα προκύψουν κι άλλα στην πορεία. Οπότε όταν οι χρήστες δεν έχουν θέμα, γιατί ζητάμε όπως καταλαβαίνετε την άδειά του για να προχωρήσουμε σε αυτό, και ας μην φαίνονται κάπου ή να μπορεί να καταλάβει κάποιος το μηχάνημά του, το σωστό είναι αυτό. Όπως κάνουμε επεισόδιο How To, by 8 Pinsett στο τέλος τους. Δημήτρη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα φίλε, και περιμένουμε τα σχόλιά σας από κάτω και τις παρατηρήσεις σας, οτιδήποτε δεχτώ. Έτσι. Πάμε για το επόμενο και keep retro guys. Bye.